Τώρα χειροκροτάτε. Εντάξει. Καλησπέρα σας. Διακρίνω έμπροσθεν της σκηνής θεατάς και εις το βάθος της αιθούσης επίσης. Καλησπέρα σας. Θα θέλαμε μία φωτογραφία προποντινά, οικογενειακή, καλέσθητον και σεβδοπρεπή. Μόνο δεν σε βγάζω. Μία φωτογραφία που θα δίνατε μετά από παρέλευση ολίγου χρόνου να χαρακτηριστεί ως οικογενειακών κοιμήλιων τροποντινά. Εγώ, μάμα, θέλω να καθίσω στη μέση. Ναι, κορίτσι μου, εσύ στη μέση να καθίσεις, γιατί για τις άκρες δεν βάζω την υπογραφή μου. Έλα, κάτσε εδώ, έλα και εσύ εδώ, έλα προς τα εδώ, έλα λίγο πιο εδώ, έλα λίγο έτσι. Πάμε τούτο εδώ. Έλα, παιδάκι μου, εσύ στη μέση, ο παπάς αριστερά και εγώ δεξιά. Από εδώ, έτσι. Όχι. Την ακριβή μας τοποθέτηση θα την καθορίσει ο κύριος φωτογράφος. Ώστε στη χάνει εξαιρετικός καλλιτέχνης τροποντινά και γνωρίζει περιτά τι αυτά. Κύριε φωτογράφε, τοποθετήστε μας. Μάλιστα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει. Για έλα, λοιπόν, εσύ για κάτσε έτσι εδώ πέρα, έτσι, μπράβο. Για έλα και εσύ εδώ, από εδώ, πιάσε εδώ. Εσείς κύριε, ελάτε από πίσω, έτσι, εδώ. Μη μου φοβάσαι, και εδώ είμαστε. Για να εδώ, για κάτσε λίγο. Μια χαρά είμαστε. Έτσι. Ωραία, Μα βρε αδερφέ μου, έτσι εγώ δεν θα φαίνομαι καθόλου. Τι είσαι όπως θα φαίνομαι. Ορίστε, σας το ζητήσαμε προηγουμένως με τα επίταξη ότι θέλουμε μία αναμνηστική φωτογραφία. Μάλιστα, για περάστε τότε προς τα εδώ, Ελάτε εσείς κύριε εδώ πέρα, έλα εσύ το κοριτσάκι από εδώ, έτσι, εδώ πέρα. Έλα και εσύ από δίπλα, έτσι, εδώ, από εδώ λίγο πιο, έτσι, μπράβο. Και εσείς κύριε τι φοβάστε, εδώ πέρα, δίπλα κύριε, εδώ, έτσι, μπράβο. Για να δω, ναι, έτσι, μπράβο. Κύριε φωτογράφε, Μάλιστα. να μην κρατάω τίποτα. Τι να κρατάς. Καμία εφημερίδα, κανένα περιοδικό. Όχι, αδερφέ μου. Να μην κρατάω τίποτα. Τι να σου πω τώρα, για. Πάει εδώ πέρα έτσι, το χέρι στη σύζυγο. Να, ευχαριστημένος. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι θα δούμε. Έτοιμοι, έτσι. Να θέμα και αν βλέπω τίποτα. Ορίστε κύριε φωτογράφε, τι είπατε. Τίποτα, να κάνετε δουλειά σας εσείς και άφησε εμένα να βουλίζομαι. Ένα λεπτό κύριε φωτογράφε. Θα ήθελα να προσέξετε να βγει και το γαρίφαλο. Ωραία, κάτσε να βγεις πρώτα εσύ, για στο γαρίφαλο. Λοιπόν, για να δούμε. Έτσι τώρα ακίνητη θα μείνουμε εκεί πέρα, σωστά. Ακίνητη. Να βάλουμε και την κάμερα. Απίθανα πράγματα. Βρήκαμε τον κατάλληλο φωτογράφο για οικογενειακή φωτογραφία. Μπορεί και κάτι σκοτάδια. Μπορεί και κάτι σκοτούρες. Ωραία! Σώτη μου χαλάζει! Πάμε τη γριά! Με τη μικρά! Ο άλλος, στο διάλογο είναι ο άλλος. Εγώ κύριε, δεν με βλέπετε. Ούτε που σε βλέπω, ούτε που σαν εδώ μου φαίνεται. Ορίστε κύριε, Για. τι είπατε.
Για πήγαινε λίγο πιο μέσα, για πάλι λίγο έτσι. Κυρία, άνοιξε το κατάπι και για... Τώρα σε βλέπω, τώρα σε βλέπω. Έτσι. Τώρα σε βλέπω, ναι, αλλά... Σε φοβάμαι. Πώς με φοβάστε, κύριε? Άκρος δεξιός δεν μου είσαι. Όχι. Όχι. Λοιπόν, Ερενίτσα! Ερενίτσα! Έρχομαι, αφεντικό. Τι μου κάνεις, κάθεσαι και πίνεις καφέ στο Dream City. Έλα, πιάσε το πόστο σου. Κάτσε εδώ πέρα. Μα κύριε φωτογράφε, τι θερίδες πίνεις δίπλα μας? Η κυρία τη έχω για το μέτρημα για να κρατήσω τα γράμματα. Μα σας το εξηγήσαμε, κύριε φωτογράφε, ότι θέλουμε μία οικογενειακή φωτογραφία. Για να προσπαθήσω να βγάλω την κορούλα, θα πρέπει να είναι η κυρία εδώ πέρα. Εκτός, εάν δεν θέλει να είναι η κορούλα, άφησε με να κάνει δουλειά μου. Εγώ ξέρω τώρα, είμαι επιστήμονας αυτά τα πράγματα. Καλά, καλά. Εσείς γνωρίζετε καλύτερα τροποτινά. Λοιπόν, για πάμε. Ωραία, σας έχω. Τώρα εκεί θα μείνουμε, εντάξει. Να μην κουνιόμαστε καθόλου. Καθόλου έτσι. Εγώ δεν μπορώ. Έλα, Μαλίτσα μου, άκου τον κύριο που σου λέει. Αμαλίτσα, φρόνημα. Άντε κορίτσι μου, άντε κάνει ησυχία και τώρα εδώ πέρα κάτσε εκείνη τι θα δεις το πουλάκι έτσι που θα βγαίνει από εδώ. Ποιο πουλάκι? Πικατσούλα. Λοιπόν, Μια στιγμή κύριε φωτογράφε. Θα πρέπει να μείνω απαθής ή να μην διώ? να μιλιάς. Γιατί όταν θα δεις τις φωτογραφίες μπορεί να βάλεις ένα γράμματα. Λοιπόν, 1, 2, 3 και ο Θεός βοηθός. Τελειώσαμε. Αυτό ήταν. Τελειώσαμε. Ναι. Και πότε θα είναι έτοιμες? Την ερχόμενη Τετάρτη. Την Τετάρτη, γιατί τόσο αργά? Γιατί βιάζεστε. Φυσικά, βιαζόμαστε πολύ, πολύ. Να σας δώσω κάτι έτοιμες που έχω. Έτοιμες. Εσύ τι Τι έτοιμες? Έχουμε τις φωτογραφίες, καλή ώρα σαν και εσάς εδώ πέρα έχουμε μια οικογένεια. Είναι ο παπάς, είναι η μητέρα, είναι και η κόρνα. Συγγνώμη, αλλά δεν θα είμεθα εμείς. Γιατί είσαι από αυτές που έβγαλα θα σας. Ορίστε, τι είπατε κύριε, δεν κατάλαβα, εξηγήστε μου. Λοιπόν, τη Δετάρτη που θα έρθει να πάρει τις φωτογραφίες, τότε να τις δεις. Σας χαιρετάμε. Χαίρετε. Χαίρετε. Την Τετάρτη είπαμε. Τη Δετάρτη. Πάμε, Αμαλίτσα. Χαίρετε. Να χαίρεσαι. Γιατί θα δεις τη φωτογραφία.